Αρχικά θα πρέπει να γνωρίζουμε ότι ένας μέσος άνθρωπος χάνει φυσιολογικά 50 με 100 τρίχες ημερησίως. Οπότε, όταν θα παρατηρήσουμε κάποια αλλαγή στην αύξηση της απώλειας των τριχών, θα πρέπει να επισκεφθούμε όσο το δυνατόν πιο σύντομα έναν δερματολόγο. Γιατί ο δερματολόγος δεν είναι μόνο για τις παθήσεις του δέρματος, αλλά ασχολείται και με τα εξαρτήματα αυτού, όπως είναι οι τρίχες και τα νύχια. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, είναι ο ειδικός γιατρός για τις αντίστοιχες παθήσεις. Υπάρχουν πάρα πολλές μορφές τριχόπτωσης, άλλες είναι σοβαρότερες και άλλες είναι πιο απλές. Συχνότερα συναντάμε την ανδρογενετικού τύπου αλοπεκία, καθώς και την τελογενή τριχορροή. Σαν μια γενική οδηγία που θα μπορούσαμε να δώσουμε για όλες τις μορφές της τριχόπτωσης, είναι ότι θα πρέπει να ζητούν απευθείας οι ασθενείς τη βοήθεια του δερματολόγου και να μην σπαταλάνε άδικα και τα χρήματά τους και το χρόνο τους σε ακατάλληλα προϊόντα. Η συχνότερη ερώτηση που μου γίνεται σχεδόν από όλους τους ασθενείς με τριχόπτωση είναι αν θα πέσει όλο τους το μαλλί, και η δεύτερη ερώτηση επίσης συχνή είναι αν θα επανέλθει το μαλλί τους στην προηγούμενη κατάσταση, δηλαδή πριν την τριχόπτωση. Η απάντηση που παίρνουν φυσικά εξατομικεύεται ανάλογα με το περιστατικό. Δεν υπάρχει δηλαδή συγκεκριμένη απάντηση που μπορώ να δώσω σε αυτές τις ερωτήσεις.